Γεια κομμυράκια. Και εγώ Δημήτρης. Και σήμερα έχουμε unboxing. Αυτό είναι τόσο μεγάλη σοκούλα και τόσο φουσκωτή. Έχω απορία τι έχει. Λοιπόν, να αρχίσουμε. Ναι, άρχισε. Λοιπόν, θα ήθελα να το δω. Κάνεις. Παίρνουμε να κάνουμε πρώτα αυτό. Ok, κοιτάξτε. Παρέγιστα. Ναι, δώστε μου το αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό. 1, 2, 3. Το άρωμα που σου άρεσε. Είναι το άρωμα που ήθελα. Το ζητούσες τόσο καιρό. Θα μας πνίξεις, μυρίζει πολύ έντονα. Πάρα πολύ έντονα. Ρε! Θα μας πνίξεις. Θα βγάλω και το άλλο, μην κοιτάς. Εγώ θα βγάλω το φάση. Αυτό είναι κάτι που το ήθελε πάρα πολύ Ράνα. Που ήταν ωραίο. Πιστεύω και όσους παιδιά σας αρέσει. Το δείχνω στην κάμερα. Που είναι εδώ στο κατάλαβα τι είδος. Αλλά δεν ξέρω τι είδος. Τι είδος. Τι έχει. Και αυτό το ήθελες πάρα πολύ. Το είπα στα παιδιά. Τέτοια θήκη την ήθελα πάρα πολύ. Την ζητούσα όλη τη μέρα στην ομάδα. Είδες στην τελική. Περίμενε. Ναι, εντάξει. Κάτσε να φέρω το κινητό μου. Να σας δείξω. Δεν μου άρεσε με τη δίκη. Θα πεθάνουμε. Να το κινητό μου. Μέχρι στιγμής δεν έχω φύγει τώρα. Δεν είχε φύγει. Έλα βάλτε μια ουρά μπιμπιπ. Τι έφυγε από τη θήκη. Ηρέμηξε. Δεν σας πάω που ζω αυτή τη φορά. Ναι, σου είναι μια φωτογραφία. Αν δει ποτέ θα πάω να πηδήξω το μπαλκόνι. Είσαι το καλύτερο παιδί. Το παλατέρ μου είναι, γι' αυτό έχεις πιο άλλος ο περάτη. Αλλάξε το κόσμο το μάλλον. Θα το βάλω μετά. Μην το κάνεις. Να το. iPhone. Εντάξει. Να μάθεις για το πριν που με σκότωσες. Λοιπόν, τώρα σειρά μου. Αλλά μοιάζεις η πρώτη πατήκα. Βάλ' το μέσα. Τώρα δικιά μου σειρά. Ωραία, μην τον ανοίξεις, Εγώ θα το δω. Και αν ξαναπετάξεις τα πράγματά μου θα πεθάνεις. Πες αν το παίζω όλη μέρα. Πήγα να βάλω το κινητό μου στη σακούλα. Δημήτρη, δεν θα το πιάσεις. Κάτι θέλω να πιάσω. Άστο. Πού είδες. Είμαι. Ξέρω τι βλέπεις, Το ξέρω. Μη βλέπεις. Έλα να τι είναι. Δεν θέλεις. Θέλω. Γίνα την άλλη. Τώρα. Παιδιά, όμως έτσι δεν γίνεται. Συγγνώμη αν θα τελειώσω το unbox. Σε βλέπω. Εντάξει, περιμένετε λίγο πρώτα, πρέπει να το πνίξουμε το παιδάκι. Όντως αυτή την ήθελα, αλλά δεν είναι η ίδια. Ξέχασα να πω επίσης. Να πω επίσης ότι η θήκη μαζί με το άρωμα ξέρω ότι κάνει 31 ευρώ. Και αυτή κάνει 35 ευρώ που την ήθελε πάρα πολύ ο Δημήτρης. Έλα. Πού είσαι ρε φίλε. Μη δεις. Με πνίξες ρε. Έλα εδώ. Μάντεψε πόσο κάνει. 35 ευρώ. Εντάξει. Το είπα βέβαια. Δεν ξέρω αν το άκουσα γιατί πήγα να τον πνίξω όντως. Αλλαγή. Δεν είναι αυθεντική, αλλά είναι πολύ καλή. Είναι πεντάρα. Δηλαδή η αυθεντική πόσο. Είναι. Τι? Η αυθεντική πόσο κάνει. Κάτω 35 ευρώ. Εντάξει, κάπου θα την πάρουμε γιατί είναι αυθεντική. Αυτά. Δεν είναι αυθεντική. Κοίτα από πού την πήραμε. Δεν την πήραμε από τα Μπίμπας, την πήραμε από το Ιντερσπορ. Δεν είναι Μπίμπας, αλλά είναι πεντάρα. Καλύτερο πράγμα. Και από εδώ πέρα, όσοι το ξέρετε, από εδώ πέρα πρέπει να σουτάρεις.
γιατί από εδώ θα πάρει φάλτσο. Εσύ το ξέρεις? Όχι, και δεν με ενδιαφέρει. Ωραία φίλε, πόσο ανεργεύτη πρέπει να είσαι. Εμένα η μπάλα μου έκανε 35 ευρώ, είναι φθηνή γενικά. Για μια μπάλα είναι ακριβό, για μια μπάλα. Δεν είναι ακριβό γιατί όλες οι μπάλες που είχα πάρει από τα Τζάμπο και από το περίπτερο εδώ δίπλα είχαν σκάσει. Είναι ακριβή όμως για μπάλα. Δεν είναι ακριβή. Είναι μια μπάλα που Άλλοι παίζουν με μπάλες σε 135 ευρώ. Αυτή είναι ακριβή τώρα. Καλά, αυτά. Bye.